Σήμερα επισκεπτόμαστε το κάστρο του Πλαταμόνα. Το κάστρο του Πλαταμόνα, σημαντικό κομμάτι της ιστορίας της Πιερίας, είναι ένα κάστρο των Σταυροφόρων, χτισμένο μεταξύ 1204 και 1222 στη Μακεδονία, Ελλάδα και βρίσκεται νοτιοανατολικά του Ολύμπου. Βρίσκεται σε στρατηγική θέση που ελέγχει την έξοδο της κοιλάδας των Τεμπών, από την οποία διέρχεται ο κεντρικός δρόμος που συνδέει τη Μακεδονία με τη Θεσσαλία και τη Νότια Ελλάδα. Ο πύργος, που έχει θέα στον αυτοκινητόδρομο, είναι ένα επιβλητικό μεσαιωνικό φρούριο. Ένα μονοπάτι οδηγεί από το πάρκινγκ στην πύλη του κάστρου. Είναι ανοιχτό καθημερινά από τις 8:30 το πρωί έως τις 3 το απόγευμα. Τα τείχη του κάστρου έχουν ύψος από 7,5 έως 9,5 μέτρα και πάχος μεταξύ 1 και 2 μέτρων. Κατά τη διάρκεια των αιώνων αυξάνονται συνεχώς και τα επιμέρους τμήματα του κτηρίου διακρίνονται ακόμη και σήμερα. Εκτός από το κατεστραμμένο άνω τμήμα της αμυντικής οδού στα ανατολικά, διατηρούνται καλά. Ο τοίχος είναι προσβάσιμος σε πολλά σημεία για τους επισκέπτες και σας προσκαλεί να απολαύσετε τη φανταστική θέα στη γύρω περιοχή. Ο επιβλητικός λόφος όπου βρίσκεται σήμερα το κάστρο δεν ήταν άδειος στην αρχαιότητα. Ήταν η Ακρόπολη της αρχαίας πόλης του Ηρακλείου. Τα αρχαιολογικά στοιχεία επιβεβαιώνουν την κατοίκηση και την οχύρωση σε αυτόν τον λόφο που χρονολογείται από την κλασική και την ελληνιστική περίοδο, περίπου 5ος έως 2ος αιώνα π.Χ. Η ορατή κατασκευή του κάστρου που βλέπουμε σήμερα είναι κυρίως βυζαντινή, που κατασκευάστηκε στην αρχική της μορφή γύρω στον 10ο αιώνα μετά Χριστού. Πιθανότατα κατά τη βασιλεία του αυτοκράτορα Νικηφόρου Β. Φωκά. Ο σκοπός του ήταν ρητά στρατιωτικός και στρατηγικός να φυλάξει το κρίσιμο πέρασμα από απειλές. Αρχικά από βουλγαρικές εισβολές που σαρώνουν από το βορρά και αργότερα να ελέγξει την κίνηση κατά μήκος της διαδρομής, χτίστηκε ακριβώς πάνω στα ερείπια της αρχαίας Ακρόπολης, αξιοποιώντας τις ισχυρές φυσικές άμυνες του λόφου. Το κάστρο έγινε κομβικό σημείο στη σύγκρουση μεταξύ του δεσποτάτου της Υπήρου, βυζαντινό διάδοχο κράτος, και της αυτοκρατορίας της Νίκαιας, άλλο βυζαντινό διάδοχο κράτος που στόχευε στην αποκατάσταση της αυτοκρατορίας. Το κατέλαβε ο δεσπότης της Υπήρου Θεόδωρος, Κομνηνός Δούκας, γύρω στο 1217, μετά από πολιορκία. Το 1224, ο αυτοκράτορας της Νίκαιας Ιωάννης ο Τρίτος Δούκας Βατάτζης πολιόρκησε με επιτυχία και κατέλαβε το κάστρο από τους Υπηρώτες, θέτοντάς το υπό τον έλεγχο της Νίκαιας, καθώς εργάζονταν για την ανάκτηση των βυζαντινών εδαφών. Μετά την αποκατάσταση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας το 1261, ανακατάληψη της Κωνσταντινούπολης από τους Νικαίους, το κάστρο του Πλαταμόνα παρέμεινε ένα σημαντικό αυτοκρατορικό φρούριο που φρουρούσε τις βόρειες προσεγγίσεις προς τη Θεσσαλία και τον Νότο. Χρησιμοποίησε ως διοικητικό και στρατιωτικό κέντρο της περιοχής. Το κάστρο έπεσε στα χέρια των προερχόμενων Οθωμανών Τούρκων κάποια στιγμή στα τέλη του 14ου αιώνα, περίπου 1385 και 1395, πιθανότατα υπό τη διοίκηση του Ευρενού Μπέι. Οι Οθωμανοί αναγνώρισαν τη στρατηγική του αξία και το διατήρησαν ως φρουρά. Έκαναν σημαντικές τροποποιήσεις για να το προσαρμόσουν στον πόλεμο της Πυρίτιδας, όπως πύκνωση τείχων, κατασκευή θέσεων πυροβόλων και προμαχώνων, ιδιαίτερα αισθητή στην πλευρά της θάλασσας, προσθέτοντας τις χαρακτηριστικές αιχμηρές οθωμανικές καμάρες, που είναι ορατές σε ορισμένες πύλες και κατασκευές εντός των τειχών. Παρέμεινε υπό-οθωμανικό έλεγχο για πάνω από 5 αιώνες, λειτουργώντας ως βασικό φυλάκιο, που έλεγχε τη διαδρομή και την παράκτια πεδιάδα. Στη σύγχρονη περίοδο, ο ελληνικός πόλεμος της ανεξαρτησίας το 1821. Το κάστρο καταλήφθηκε για λίγο από Έλληνες επαναστάτες το 1826, αλλά σύντομα ανακαταλήφθηκε από τους Οθωμανούς με τους Βαλκανικούς πολέμους 1912-1913. Το κάστρο του Πλαταμόνα απελευθερώθηκε τελικά από τον ελληνικό στρατό το 1912 κατά τη διάρκεια του Πρώτου Βαλκανικού πολέμου, στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο το 1941. Το κάστρο απέκτησε σύγχρονη στρατιωτική σημασία κατά τη μάχη του Πλαταμόνα τον Απρίλιο του 1941. Μια μικρή δύναμη Νεοζηλανδών, μέρος της συμμαχικής δύναμης W,
κράτησε το κάστρο και το πέρασμα ενάντια σε μια πολύ μεγαλύτερη γερμανική δύναμη που προχωρούσε από το βορρά, αγοράζοντας κρίσιμο χρόνο για την απόσυρση των Allied παηλί προς το Θέρ. Το κάστρο υπέστη ζημιές από το γερμανικό πυροβολικό και τους βομβαρδισμούς κατά τη διάρκεια αυτής της μάχης μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έως σήμερα. Το κάστρο ανακηρύχθηκε διατηρηταίο ιστορικό μνημείο και αρχαιολογικός χώρος. Εκτεταμένες εργασίες αποκατάστασης και στερέωσης έχουν αναλυφθεί από την Ελληνική Αρχαιολογική Υπηρεσία, υπαγόμενη στο Υπουργείο Πολιτισμού από τη δεκαετία του 1960, για να σταθεροποιηθεί η κατασκευή και να γίνει ασφαλής για τους επισκέπτες. Σήμερα είναι ένα από τα πιο εμβληματικά και καλοδιατηρημένα μεσαιωνικά κάστρα στην Ελλάδα, ανοιχτό στο κοινό και προσφέρει εκπληκτική πανοραμική θέα